Καλημέρα. Η βόλτα στα βιβλιοπωλεία σήμερα είναι στην Έδεσα. Είναι η 5η Παρασκευή που επισκεπτόμαστε βιβλιοπωλεία και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που σήμερα είμαστε στην Έδεσα, γιατί η Ζωή Κράλη μας κάλεσε στο υπέροχο βιβλιοπωλείο της, όχι μόνο για να μας δείξει την υπέροχη βιτρίνα που έκανε με τον τυροκοφτερό και τη μια ζαχαρένια συνταγή, αλλά για να κάνουμε και 4 υπέροχες παρουσιάσεις. Καλημέρα, Ζωή. Καλημέρα, Φωτεινή μου, και καλώς ήρθες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σου πω λίγο. Εσύ, επειδή εγώ ξέρω και λίγο την ιστορία πώς έγινες βιβλιοπόλης. Ένας βιβλιοπόλης, ως μικρό παιδί, τι βιβλία διαβάζει? Διαβάζει τα πάντα. Ό,τι πέσει στα χέρια του. Είναι ωραία να χάνεις στις σελίδες βιβλίων, ποιμάτων, μυθιστορημάτων, ακόμα και σταυρόλεξων. Και σταυρόλεξον ακόμα. Όταν χάνεσαι στις λέξεις, οτιδήποτε βιβλίο και να είναι αυτό. Ταξιδεύεις μαζί με αυτές. Έτσι είναι. Και καταλήγει η Ζωή λοιπόν και κάνει αυτόν τον υπέροχο χώρο, η οποία όμως είναι γνωστή και για κάτι άλλο εδώ στην Έδεσα. Έχει κάνει πάνω από 100 παρουσιάσεις με πολύ γνωστούς συγγραφείς και για λογοτεχνία ενηλίκων, αλλά και παιδική λογοτεχνία. Πώς είναι η εμπειρία να γνωρίζεις τόσους πολλούς συγγραφείς, διαφορετικές προσωπικότητες, γνωρίζοντας ότι ενδεχομένως να έχουμε και κάποιες ιδιοτροπίες? Τους γνωρίζεις και σαν ανθρώπους και σαν συγγραφείς. Έχουν να σου δώσουν πάρα πολλά από τη ζωή τους, από την εμπειρία τους. Μας μιλάνε για τα προσωπικά τους βιώματα, τις οικογένειές τους. Χαρίζουν σε εμάς και τα παιδιά μας ατέλειωτες στιγμές ψυχαγωγίας και διασκέδασης. Τώρα βλέπω ακόμα ότι τα παιδιά μπαίνουν μαζί με τους γονείς τους στο βιβλιοπωλείο και αγοράζουν σχολικές τσάντες ακόμα. Τα σχολικά τους είδη, ναι. Έχει αρχίσει η ζήτηση για το παιδικό βιβλίο? Ναι, αυτή την εποχή ξεκινάει το βιβλίο, κορυφώνεται κάπου στα Χριστούγεννα, σαν ένα έτσι πολύ ωραίο δωράκι για τις διακοπές των Χριστουγέννων. Και το λογοτεχνικό και το εφηβικό και το παιδικό. Η βιβλιοπόλη Ζωή Κράλη τι έχει να μας προτείνει από παιδική λογοτεχνία? Εγώ θα σας πρότεινα της Φωτεινής Κωνσταντοπούλου, τον Τυροκοφτερό. Το πολύ καινούριο βιβλίο που ξεκινάει τώρα τις περιοδίες του στην Ελλάδα. Μια πολύ ωραία ιστορία για το τυρί και το πώς καταλήγει στο πιάτο μας. Ωστόσο, μπορώ να πω τα καλύτερα για τη ζαχαρένια συνταγή. Και πρέπει κάποια στιγμή, Φωτεινή μου, να κάνουμε αυτούς τους κοροβιέδες. Ναι, ξεκινήσαμε με τη Ζωή. Είναι το πρώτο ταξίδι του Τυροκοφτερού στην Έδεσα, πρέπει να σου πω. Και από τη σχέση που αναπτύξαμε ήδη πριν έρθω εδώ, νομίζω ότι θα του φέρεις γούρι. Ναι. Και κάπου μπορεί προς το χειμώνα να βρεθούμε και για τη ζαχαρένια συνταγή και να φτιάξουμε και τους κουραμπιέδες. Έχω ακόμη την άχνη στο στόμα μου. Οπότε μετά το γλυκό θα πάμε και στο αλμυρό. Εύχομαι καλή επιτυχία στο βιβλίο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι φανταστικό και πάρα πολύ έξυπνο. Όταν το πρωτοάνοιξα ήμουν έτοιμη να το ζωγραφίσω. Σε προκαλεί, δεν ξέρω. Είναι... Και, εντάξει, μιας και το λες, θα ήθελα σε όλους να πω ότι ο Τυροκοφτερός μπορεί εύκολα να ζωγραφιστεί. Γιατί έχει ασπρόμαυρα σκίτσα και αυτό βοηθάει τα παιδιά να θυμούνται και σε ποια σελίδα μείνανε και όπως εγώ τους λέω, αυτός είναι ο υπενθυμιστής σας. Τους θυμίζει που έχουν σταματήσει κάθε ζωγραφισμένη σελίδα. Για πες μας όμως και για τα άλλα παιδικά βιβλία. Τι συνήθως επιλέγουν τα παιδιά, έρχονται και σου ζητάνε ότι ξέρεις κάτι, εγώ θέλω αυτό, ή μπαίνουν μέσα και δεν ξέρουν τι θέλουν. Έχουν έρθει με μια έρευνα, έχουν κάνει μια έρευνα αγοράς και έρχονται και το ζητάνε. Πώς γίνεται η επιλογή του βιβλίου? Συνήθως έρχονται και τους προτείνω κάτι. Πέρα από τις νέες κυκλοφορίες και τα πιο κινήσιμα βιβλία, που έχει να κάνει με ένα συγκεκριμένο ήρωα, μιμούνται τα κατορθώματά τους και τις ιστορίες και τις περιπέτειές τους. Τους αρέσει πάρα πολύ και κλασική παιδική λογοτεχνία. Ναι. Όπως είναι η Άλκη Σέι, για παράδειγμα, σαν συγγραφέας. Παρ' όλα αυτά τολμούν να παίρνουν και κάτι πιο δυνατό σε παραμύθια. Αγαπημένες ιστορίες με τα δεινοσαυράκια για τα αγόρια, πριγκίψεις για τα κορίτσια. Κλασικά ταυτιζόμαστε πάντα. Ναι. Και η μαμά Ζωή βιβλιοπόλης. Συνήθως αφήνω ελεύθερες και τις κόρες μου, αλλά και τα παιδιά που επισκέπτονται το βιβλιοπωλείο, να κάνουν μια δική τους επιλογή. Όπως και εγώ μπορώ να κάτσω με τις ώρες σε ένα μπάγκο βιβλίων για να επιλέξω το δικό μου βιβλίο, έτσι νομίζω ότι θα είναι καλύτερα, θα βρουν το κατάλληλο για τον καθένα. Και είναι αυτό που είχα διαβάσει σε ένα άρθρο, ότι τα παιδιά πρέπει να τα αφήνουμε ελεύθερα να επιλέξουν το βιβλίο που τους ταιριάζει, γιατί έτσι θα τα οθήσουμε στη φιλαναγνωσία, δεν θα τα φοβήσουμε
Και τελικά ο καθένας έχει το χαρακτήρα του, έτσι επιλέγει και το δρόμο της ανάγνωσης και αυτού του τύπου της ψυχαγωγίας. Γιατί είναι πολύ βασικό. γιατί είναι. Του δείχνεις εμπιστοσύνη και τη στιγμή. Και αυτό το στοιχείο φυσικά. Ναι. Θα ήθελες όμως εσύ, για να γνωρίσουν και όσοι μας βλέπουν, να μας κάνεις μία βόλτα μέσα στο βιβλιοπωλείο σου? Βεβαίως. Θα σας οδηγήσω πού αλλού? Στο ράφι με τα παιδικά βιβλία. Τα παιδικά βιβλία ξεκινώ να τα δίνω από ηλικίες 2 ετών στα παιδάκια, εκπαιδευτικό στην αρχή, κάτι με χρωμοσελίδες, με ζωγραφική, με κατασκευές και μετά συνεχίζουμε, εννοείται πως θα διαβάσουμε τα κλασικά παραμυθάκια από την Κοκκινόσκουφίτσα και τα 3 γουρουνάκια, θα καταλήξουμε σε κάτι πιο δυνατό, κάτι πιο δύσκολο. Η Ζαχαρένια Συνταγή, που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι για ηλικίες 10 ετών, την προτείνω πάρα πολύ και τώρα έρχεται και ο Τυροκοφτερός με τη σειρά του. Πιστεύω ότι τα παιδάκια που διαβάζουν την Ξενέρωτη, το Σπασίκλα και αυτά θα ενδιαφερθούν πάρα πολύ για τον Τυροκοφτερό, που έχει να κάνει με τη διατροφή. Συνήθως επιλέγω να δίνω βιβλία που έχουν ένα θέμα. Πέρα από τα κλασικά παραμυθάκια, είναι ωραία να επιλέγουμε βιβλία με θέματα που να βοηθούν αντίστοιχα τον αναγνώστη. Εγώ είμαι εδώ. Επιλέγω κλασικό Ευγένιο Τριβιζά, αγαπημένο Ευγένιο Τριβιζά. Αλλά ξέρεις, μου άρεσε πάρα πολύ και από τις εκδόσεις Ίκαρος, ο Θοδωρής Παπαϊωάννου, το Ανάποδα. Μου είχε κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση η εικονογράφησή του και το αγάπησα και αυτό το βιβλίο πάρα πολύ. Ο Θοδωρής είναι εκπαιδευτικός και είναι φίλος, είναι στην πόλη μας. Κάνουμε πολλές παρουσιάσεις μαζί. Και είναι το Ανάποδα και το Απέναντι. Και το Απέναντι, ναι, από τις εκδόσεις Ίκαρος. Τι άλλο θα μπορούσαμε να δούμε? Πολύ ιδιαίτερο βιβλίο που είναι και αυτός από τα μέρη μας και δάσκαλος είναι ο Κοσμός ο Τσίναλης, που έγραψε ένα παιδικό παραμύθι με βάση την ποντιακή διάλεκτο. Ήταν μια καινοτομία στον χώρο των παραμυθιών. Ήταν η πρώτη φορά που έγινε κάτι και υποστηρίχθηκε και από τοπικούς συλλόγους και αυτά με τη συνοδεία Λύρας. Ήταν μια πολύ πετυχημένη επιχείρηση. Το βιβλίο συνοδεύεται και από CD. Πολύ ενδιαφέρον. Εντάξει, και για τα μικρότερα παιδιά, νομίζω ότι μία βόλτα στα βιβλιοπωλεία θα σας πείσει για το τι γίνεται και για αυτή την υπέροχη μυρωδιά που όλοι αναζητάμε στις σελίδες ενός βιβλίου, αλλά τη βρίσκουμε πολλαπλάσια μέσα στο βιβλιοπωλείο. Ζωή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και για τη φιλοξενία. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη Παρασκευή σε κάποιο βιβλιοπωλείο στα Τρίκαλα αυτή τη φορά. Καλοτάξιδος ο Τυροκοφτερός. Γεια σας!